11 παίκτες αλλαγές, ομάδα έτοιμη για δράση. Στην αλφα εθνική και πάλι κάντε να μας πιάσει. Υπόσχεση προπονητών παιχτών πως για τις αίρες, πως θα είναι οι καλύτερες, οι πιο χρυσές τις μέρες. Χαλαρώστε, η πρώτη θέση στη τσεπή, γι' αυτό πάνω απλώστε. Σ' όλα τα πέταλα σε κάθε μια κερκίδα. Φωνάζετε συνθήματα, δοξάστε την ομάδα. Και όλα αυτά που λέτε με συνοδεία βήρας. Ευρώπη μας ακούς, εκεί ερχόμαστε. Θα βάλουμε τα δυνατά μας και δεν καφιόμαστε. Προπόνηση σκληρή για όλη την ομάδα. Η πρώτη θέση μας ανήκει σε όλη την Ελλάδα. Ετός ιδρύσεως το 64. Όλη η χώρα πλέον είναι μέσα στα χέρια μας και στο 08. Σας παρακαλώ, κάντε πανικό για τον Πανσεραϊκό, ναι. Πανσεραϊκό. Είμαστε αλφα εθνική, γι' αυτό σηκώνουμε πάντα το τρόπαιο, γι' αυτό δεν μας κουνάει κανένας από εδώ.